Είμαι ο Μεφίστο του Drama Noir και παρακολουθείτε Metal Bar. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ για αυτή τη συνέντευξη. Το Necromancer Lord είναι ένα άλμπουμ που πραγματικά δουλέψαμε πολύ σε όλους τους τομείς. Θεωρώ ότι επιτέλους βρήκαμε το δρόμο μας και θεωρώ ότι πιστεύω ότι δικαιώθηκαν οι κόποι μας παραπάνω από όσο περίμενα. Το να μπαίνει σε μια δισκογραφική εταιρεία όπως η Drakkar Productions δεν είναι και λίγο και σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Καθαρά θέμα εμπειρίας. Έψαξα παραπάνω πράγματα που έχει σχέση με τον ήχο, τον εξοπλισμό και τους συνεργάτες μου όσον αφορά το Mix Master. Η καλύτερη επιλογή για μένα ήταν ο Σάββας Μπετίνης των θρυλικών Acid Death και ο Αχιλλέας Καλατζής των Varathron. Μια μπάντα που έχει αφήσει ιστορία και στο είδος τη θεωρώ την καλύτερη. Με live. Πιστεύω ότι όσο καλή και να είναι μια κυκλοφορία μιας μπάντας, αν δεν παίξει live, αν δεν βγει εκεί έξω, δεν θα καταφέρει πολλά πράγματα πλέον. Έτσι μόνο κερδίζεις πράγματα και κόσμο. Τους στίχους τους έχει γράψει ο Νιτέλιος των Συντέλεια και είναι αφιερωμένο στη νεκρομαντία από την αρχή μέχρι το τέλος. Το ίδιο το εξώφυλλο κάνει τον ακροατή, πιστεύω να το καταλάβει. Ό,τι έχει σχέση με τη μουσική τα γράφω όλα εγώ ο ίδιος. Αυτό που έκανα στο συγκεκριμένο δίσκο ήταν να μετακομίσω το προσωπικό μου στούντιο σε ένα εξοχικό μας. Σε κάποιο μέρος που δεν υπάρχει κανένας άκτινα 2 χιλιόμετρων. Έμεινα μόνος μου με τους ενισχυτές και τις κιθάρες μου. Έγραφα τη νύχτα, κοιμόμουν την ημέρα. Ήθελα να γράψω κάτι σκοτεινό, οπότε πιστεύω ότι όλα αυτά με όθησαν ακόμα πιο πολύ. Τα μέλη είναι ο Nick Inn, ο πισιθάνατος είναι ο βασίστας, Nick Inn που είναι στα drums. Ξέχασα. Και γι' αυτό τον δίσκο ο Νιχτέλιος τον Συντέλεια. Δεν θα αποκαλύψω κάτι. Το μόνο που θα πω είναι ότι θα είναι ακόμα πιο μαύρος με περισσότερα συμφωνικά σημεία. Αυτό πως το έμαθες. Δεν μπορώ να σταματήσω να συνθέτω. Έχω σοβαρό πρόβλημα. Κάποια στιγμή θα κυκλοφορήσω μερικά κομμάτια που θα κινούνται προς το power metal. Ακούω διάφορα είδη μουσικής και θέλω στον ελεύθερο μου χρόνο να κάνω πολλά πράγματα. Επίσης δεν θα είναι κάτι το οποίο θα ψαχτώ με κάποια δισκογραφική κτλ. Θα είναι πιο χύμα. Απλά μουσική για να ακούσει ο κόσμος, όποιος θέλει να ακούσει και απλά να περνάω και εγώ καλά. Η ελευθερία δεν είναι πολύ ελεύθερη. Κοίταξε να δεις. Το τελευταίο καιρό βλέπω ομάδες να διαγράφονται. Δεν μπορούμε να ανεβάσουμε γενικά τη μουσική που γουστάρουμε. Π.χ. Μπούρζουμ. Έχω φάει band block, πώς λέγεται, 2 φορές. Και φυσικά πάντα θα υπάρχουν αυτοί που απλά κάνουν επίθεση σε ομάδες, μουσικούς ή μπάντες επειδή δεν κοιμήθηκαν καλά ή επειδή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Βασικά συχαίνω με το ίντερνετ και ειδικά το Facebook. Κάποτε ήταν μια πλατφόρμα ελεύθερης έκφρασης και τώρα ούτε καν, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα.
Το μόνο που με κρατάει είναι η μουσική και ότι δυστυχώς πρέπει να μάθει ο κόσμος μέσω του Facebook, μέσω του Ιντερνετ τη μουσική των Drum & Noir, διότι δυστυχώς δεν μπορούμε να παίξουμε κάποια live λόγω της κατάστασης που επικρατεί. Αυτό είναι ένα περίεργο κομμάτι, στο ότι κοιτάει περισσότερο ο ένας τον άλλον με ανταγωνισμό. Η φάση του ξέρεις ποιος είμαι εγώ μου τη δίνει αφάνταστα. Είμαστε όλοι ένα τίποτα και κανείς δεν είναι ανώτερος από κανέναν. Και αυτό πολύ δεν το καταλαβαίνουν. Προσωπικά το μόνο που θέλω είναι να αφήσω μουσική σε οπαδούς που αξίζουν να την ακούσουν. Οι υπόλοιποι που πάντα θα βρουν κάτι μακριά από τη μουσική μου. Θυμάμαι ότι ένας είχε γράψει με το που βγήκε το πρώτο μας κομμάτι στο επίσημο κανάλι της Drakkar, είχε γράψει και είχε πει: «Έχετε πολύ καλύτερες παραγωγές, εδώ μου ακούγεται μια στήρα αντιγραφή και επανάληψη περπατημένης, περίμενα παραπάνω». Προτείνω σε τέτοια νούμερα και σε τέτοιους μουσικούς της καφετέριας να ασχολούνται με τη σύνθεση και με την οικογένειά τους. Και φυσικά με το είδος που παίζουν που δεν έχει καμία σχέση με το metal. Θέλω να προσθέσω και κάτι. Κάποτε ο δάσκαλός μου είχε πει ότι όταν αποκτάς εχθρούς σημαίνει ότι κάτι κάνεις καλά. Και εγώ σαν νέος μουσικός του χώρου έχω αρκετούς εχθρούς και όχι φίλους. Πολύ λίγοι μουσικοί με έχουν στηρίξει. Και θέλω να ευχαριστήσω για μια ακόμα φορά μέσα από αυτή τη συνέντευξη το φίλο μου τον Σάκη από τους Web. Είναι ότι καλύτερο έχει βγάλει η σκηνή, όσο και αν δεν αρέσει σε πολλούς, το έχω καταλάβει αυτό. Τον ευχαριστώ για όλα και του εύχομαι τα καλύτερα. Το μόνο που έχω να πω είναι σύνθεση και πάλι σύνθεση. Όσο αφορά τα live, όπως είπα και πριν, δυστυχώς θα αργήσουμε αρκετά. Και όχι μόνο εμείς, όλος ο χώρος. Ευχαριστώ τον κόσμο για το ενδιαφέρον του και φυσικά το Metaler και σένα για αυτή τη συνέντευξη. Stay Metal.